Για τους γιατρούς που είπε ο κύριος Κουρδαλάκης. Από την περασμένη άνοιξη, από πέρυσι, ήταν γνωστό ότι υπήρχε υποχρέωση να μειωθούν κατά 10% οι γιατροί που είναι στον ΕΟΠΗ από τον Ιούνιο του 2012 μέχρι τον Δεκέμβριο του 2012 και άλλο 10% στο 2013. Σας λέω ότι με τις συνταξιοδοτήσεις του 2012 που είναι περίπου τις 500, με τους 1.880 γιατρούς του ΕΤΑ που δεν ξαναανανεώνουμε σύμβαση και με περίπου άλλες 500 συνταξιοδοτήσεις που θα συμβούν το 2013, έχουμε κλείσει με αυτό. Άρα δεν διώχνουμε κανέναν γιατρό. Θα έχουμε 2.000 λιγότερους γιατρούς όμως. Καλά τους μέτρησα. Θα έχουμε 2.000 λιγότερους γιατρούς. Σας λέω όμως σήμερα ότι τη δαπάνη, το ποσό που έχει ο ΕΟΠΗ για συμβάσεις με τους γιατρούς θα το αυξήσουμε. Και για να καταλάβετε ότι δεν είναι τόσο. Τι σημαίνει δεν είναι τόσο θα κάνετε νέες συμβάσεις με γιατρούς? Έχω πει ότι θα αλλάξουμε το σύστημα αυτό με τις 200 επισκέψεις, με τα 2.000 που παίρνει ο κάθε γιατρός. Δεν εξυπηρετεί ούτε τους ασθενείς, πρώτα απ' όλα. Αυτός ο γιατρός φαντάζομαι να το κρίνεται. Ναι, ούτε τους γιατρούς γιατί διαμαρτύρονται και, εν πάση περιπτώσει, ούτε και εμάς. Πιέζει ο χρόνος. Πάμε στα ραντεβού που είναι μεγάλη ιστορία. Πάμε στα ραντεβού.